Γιώργος Δημητρίου με ένα υπέροχο φρίζια. Βλέπετε λοιπόν το άλογο αγέροχο με το σταυρό στο στήθος, με τον Γιώργο τον Δημητρίου που μας έρχεται από την Αύπακτο. Ο Γιώργος είναι εκπαιδευτής αλόγων, πετυχημένος στο χώρο, άξιος και με πολλή θέληση. Όπως βλέπετε, ακόμα και η στάση του σώματος απάνω στο άλογο μας δείχνει ότι ο Γιώργος επιμένει το άλογο να κάνει τα συγκεκριμένα βήματα που πρέπει. Αφιλοκερδός έρχονται στην πόλη σας, αφιλοκερδός στην πόλη σας για να δείτε αυτό το θέαμα που δεν θα δείτε πουθενά αλλού.